Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λουκέτο μπήκε σε άλλο ένα γήπεδο, στο στάδιο Αλκαζάρ της Λάρισσας. Μετά το ΟΑΚΑ και το γήπεδο του Πανσεραϊκού, εκτός λειτουργίας τίθεται το κλειστό γυμναστήριο και το κολυμβητήριο της Λάρισσας λόγω προβλημάτων στατικότητας. Έχουμε ζήτημα στατικότητας σε όλο το στάδιο Αλκαζάρ, το οποίο είναι φτιαγμένο το 1959. Αθλητικές εγκαταστάσεις χωρίς άδεια λειτουργίας, χτισμένες εδώ και 5 δεκαετίες. Κερκίδες συναρμολογημένες με μεταλλικά ντέξον, στέγαστρα και σκεπές πάνω σε παλιές υδροκατασκευές χωρίς συντήρηση. Η στέγη του κολυμβητηρίου, η οποία είναι από το 1985 φτιαγμένη, βρίσκεται πλέον στα όρια της. Σε έναν έλεγχο που είχε κάνει η αποκεντρωμένη διοίκηση, είχε βρεθεί ότι παρουσίαζαν θέμα στατικότητας. Έγιναν κάποιες σχετικές διορθώσεις, έγινε και μια καινούργια μελέτη και δόθηκε ξανά το γήπεδο σε χρήση. Από το 2017, από έλεγχο της αποκεντρωμένης διοίκησης, φαίνεται πως ήταν γνωστά τα προβλήματα στις αθλητικές εγκαταστάσεις της Λάρισσας. Όμως, με ενισχυτικές παρεμβάσεις, αυτά δίδονταν προς χρήση σε αθλητές και φιλάθλους. Όπως εξηγεί στον Αντένα, ο πρόεδρος του Αθλητικού Κέντρου Λάρισσας, στο μεγάλο σεισμό του 2021 στην περιοχή, είχαν γίνει μακροσκοπικοί έλεγχοι σε όλες τις αθλητικές εγκαταστάσεις της πόλης και δεν είχαν εντοπιστεί προβλήματα. 3 χρόνια μετά, όμως, στο στάδιο Αλκαζάρ και στο κλειστό γυμναστήριο που δίδονται αγώνες μπάσκετ και βόλεϊ, μπαίνει λουκέτο, ενώ στο κολυμβητήριο είναι τόσο σοβαρά τα προβλήματα στατικότητας που η εγκατάσταση, σύμφωνα με πληροφορίες του Αντένα, θα κατεδαφιστεί. Είναι πολύ σοβαρό το ζήτημα που έχει προκύψει με τις αθλητικές εγκαταστάσεις του Αλκαζάρ στη Λάρισα. Έχει να κάνει με την ασφάλεια χιλιάδων παιδιών καθημερινά. Έχει προκληθεί μεγάλη αναστάτωση σε πάρα πολλές οικογένειες και είναι ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να λυθεί άμεσα.